Δεύτερος. 1900 μαλάκα στο time trial δεν έκανα, έκανα εδώ πέρα τώρα. Απίστευτο. Ωραία. Ακόμα δεν έχει ξεκινήσει το YouTube όμως. Το? Για κάποιο λόγο. Ακόμα δεν έχει ξεκινήσει το... στο YouTube. Το live. Ναι. Καθόλου. Ναι, ναι. We're expecting some rain soon. Expect the first drops in the next few minutes. Βροχή στα επόμενα λεπτά, few minutes λέει, για να δούμε. Θα προλάβω να Ξαναβγείς με soft και άλλαξε καύσιμο. Αυτό άμα προλάβω να ξαναβγώ. Τώρα ξεκίνησε το live. Τα πιτ θέλουν προσοχή. Άμα κάνεις τα φρένα, μπαίνεις κατευθείαν για pit stop, δεν χρειάζεται. Πού είναι ο μπαμπούλας? Δεν ξέρω φιλέ. Σήμερα με εγκατέλειψη. Έτοιμος είμαι. Ακόμα είμαι δεύτερος. Για 72 χιλιοστά με πέρασε ο Watch Χιτ. the conditions. We think there's rain coming pretty soon. Be careful. Standing by. Εν τω μεταξύ έχω ίδιο setup με αυτόν που είναι πρώτος. Αν έχει αυτό που είχε στο time trial, Ρε, ο μπαμπούλας είναι ο speaker, ρε. Σήμερα. Ο caster, να πω. Ναι. Μήπως τον βάλανε έκτακτα. Μάλλον. We've only got 2 laps of fuel left. Μπα, άρχισε η ψυχαλίζα ακριβώς την ώρα που ξεκινάω το hot lap. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, θα προλάβει, δεν πειράζει. Παίρνει. Όχι παιδιά. Ήδη είμαι 300 πιο αργό στο πρώτο sector. 400. Όσο πολύ δυνάμωσε. Τρίτος. Δεν θα μπορέσουν να βελτιώσουν. Δεν με πειράζει. Να χαρέσει.
Απλά σίγουρα ξέρω ότι υπάρχουν γρηγορότεροι. Αν ανταποκριθούν τα time trial τους, έτσι, πάντα μιλάμε. Γιατί με τον πρώτο είχα, με αυτόν που είναι τώρα δεύτερος βασικά, είχα ολόκληρο δευτερόλεπτο διαφορά στα time trial. Με τον hit. Ναι. Και ανάμεσά μας είχα άλλους 5-6 που είναι στη λίγα μας. Δηλαδή η πεντάδα είναι δύσκολη σήμερα να βγεις πέμπτος. Κοίταξε, τώρα με το φαινόμενο της βροχής και λοιπά δεν ξέρω, μπορεί και να μην είναι. Α, τα warning να προσέχεις. Γιατί θα πάρουν πολύ warning και θα πιστεύω θα έχει και safety car, πάνω από 2 safety car σήμερα. Και θα έχουν πολλά άτομα warning και σίγουρα safety car. Έχω κι άλλον στη Red Bull. Ποιος είναι αυτός? Eagle Ghost. Okay, so far our fastest lap is a 1:10.9. 228. Ο Just Vini μπροστά. Ο Λάρσον που είναι 16ος. Ο Tipsy Bob, ο Ocean Chief, ο Λεψόν. Όχι, ή ο Λεψόν ή ο Λάρσον, ένας από τους δύο. Είναι αυτά τα τρία άτομα είναι μπροστά μου. The Bunch είναι γρήγορος. Μαλάκα, δεν πρόκειται να βελτιώσουν. Όχι, τώρα ρίχνει. Κάνανε, τέλος. Τώρα ρίχνει, πάει, τελείωσε. Για intermediate είναι. Με τον αγώνα να δούμε. Περίεργα μου τα λέει το συννεφάκι εδώ. Ξεκινάει με σύννεφο στο 0 λεπτό. Λέει 6% βροχή. Πάει 5%, πάει 3%. Ξαναπάει 5%, μικραίνει η βροχή. Και στα 30 λεπτά λέει ήλιο. Το μισάωρο. Λογικά θα ξεκινήσουμε με ίντερ και θα τερματίσουμε στεγνά. Πολύ ωραία. Είμαστε τυχεροί. P3 και ας βρέχει τώρα. Λες και κατάπινε στο μικρόφωνο. Καλό κουάλι. Καλό κουάλι P3. Πάμε για τον αγώνα.